Γεια σας παιδιά, Diamond Pickaxe εδώ και πάλι, και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο πώς να φτιάξετε server στο Minecraft Pocket Edition ή αλλιώς όπως το λένε κάποιοι Minecraft PE. Μπαίνετε στο Minecraft. Περιμένω. Έχω φτιάξει και δικό μου skin. Όταν μου λέει create new world, creative ή survival, ό,τι θέλετε, εμείς το βάλουμε creative. Εδώ στο name σου εγώ βάζω Σπύρο 2001 και το IP address μου είναι spiro3.play.net και το port το αφήνω έτσι όπως είναι. Add server advanced, διάλεξε το αν θες να είναι ο παλιός κανονικός και flat, δεν θα υπάρχει ούτε παραπάνω ούτε παρακάτω, μόνο είχα μια ευθεία από τέτοια. Το βάζεις εδώ πέρα name του κόσμου, Spiros, έτσι, και το seed μου θα είναι 2 και create world. Αυτό ναι, θα πρέπει να έχω wifi για να παίξω με τους φίλους μου και τα λοιπά. Βλέπετε ο κόσμος είναι επίπεδος και εδώ θα σας δείξει αυτή την πινακίδα δίπλα που λέει το όνομά μου, το Spicy Anyone 459, και εκεί πέρα θα δείχνει τα ονόματα, το πώς θα είστε μέσα. Αυτό είναι το σημερινό βίντεο για σήμερα παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο του Diamond Pickaxe. Bye.